Γεια σου, με λένε Χριστίνα και σε αυτό το κανάλι θα μάθεις ελληνικά έτσι απλά. Πρώτα όμως να σου συστήσω το γάτο μου. Είναι ένας υπναράς, τον αγαπάμε όμως πολύ και παρόλο που καταστρέφει μερικά πράγματα στο σπίτι, του έχουμε αδυναμία. Πάμε μια βόλτα στον κήπο να σου δείξω κάποια πράγματα. Φύγαμε. Εδώ έχω τα παπούτσια μου, αλλά θα κρατήσω τα κρόξ μου, γιατί είναι πρακτικά. Το αριστερό παπούτσι, να το, και το δεξί παπούτσι. Είναι πιο ωραίο να λέμε υποδήματα, είναι πιο ωραία λέξη, αλλά δεν τη λένε και πολύ σήμερα, κρίμα δεν είναι, είναι πιο chic. Πάμε να δούμε έξω τον κήπο. Έχουμε και τα αεροπλάνα. Εδώ πέρα βλέπεις τη θάλασσα. Πάω συχνά στη θάλασσα, γιατί λατρεύω να κολυμπάω. Κολυμπάω για 45 λεπτά την ημέρα και με κρατάει σε καλή φόρμα. Δεν ξέρω, κάνεις εσύ κάποιο σπορ? Κάνεις κάποια άθληση, κάποια γυμναστική? Εδώ είναι ο κήπος, όπως βλέπεις. Όμορφος είναι, θέλει όμως λίγο παραπάνω περιποίηση. Και εδώ είναι η άλλη μου γατούλα, η τιγρούλα, την οποία βρήκα εδώ όταν μετακόμισα σε αυτό το σπίτι. Αυτό το σπίτι είναι παλιό, μεγάλο, έχει τα προβλήματά του, αλλά είναι ωραίο, είναι στην εξοχή. Λίγα χιλιόμετρα έξω από την Αθήνα, αλλά κοντά στην Αθήνα. Εδώ λοιπόν ο κήπος μου είναι λίγο σαν ζούγκλα. Δεν σου φαίνεται σαν ζούγκλα? Είναι όντως λίγο. Θέλει περιποίηση. Και είναι και μεγάλος. Δύσκολα να το διαχειριστεί κανείς. Εδώ τώρα θα σε πάω στην αποθήκη μου. Ωραίο μέρος ξεκίνησα. Διάλεξα. Εδώ υπάρχει μία αποθήκη. Τι είναι η αποθήκη που πολλές φορές στη δική σου γλώσσα τη χρησιμοποιείς αλλιώς? Πολλές λέξεις περνάνε από τη μία γλώσσα στην άλλη, αλλά έχουν άλλη χρήση. Εδώ είναι μια παλιά αποθήκη που δεν χρησιμοποιώ καθόλου. Άντε να περάσει το αεροπλάνο επιτέλους. Δεν γλιτώνουμε. Από θόρυβο ακόμα και στην εξοχή. Δεν γλιτώνεις πουθενά. Αλήθεια, εσύ που μένεις εδώ στην Ελλάδα ή που μαθαίνεις ελληνικά, πού μένεις? Γράψε μου στα σχόλια. Όχι, δεν θέλω διεύθυνση. Δεν θα μου πεις που μένεις ακριβώς. Θα μου πεις αν μένεις στην εξοχή, όπως εδώ. Μένεις στην εξοχή? Μένεις στη θάλασσα? Μένεις στην πόλη? Πού ακριβώς μένεις? Και αν μπορείς να μου γράψεις και πού θα ήθελες να μένεις. Πού θα ήθελες να μένεις? Θα ήταν πολύ καλό. Προχωράμε εδώ για να σου δείξω στον κήπο κάποια πολύ όμορφα, παλιά όμως, αντικείμενα. Εδώ έχεις ένα μαρμάρινο καθισματάκι και εδώ ένα σιδερένιο τραπεζάκι. Το βάψαμε πράσινο, αλλά ο χρόνος δυστυχώς αφήνει τα σημάδια του.
Βλέπεις αυτές τις τρύπες? Φθείρει ο αέρας και ο χρόνος τα αντικείμενα, ιδίως όταν είναι έξω. Και εδώ άλλο ένα καθισματάκι και βλέπεις και τη σκιά μου, η σκιά μου. Πάντως εδώ είναι όμορφα όπως βλέπεις, είναι εξοχή και δεν είναι και μακριά από την Αθήνα. Έλα, αεροπλανάκι μου, πέρνα επιτέλους, να τελειώνουμε. Ωραία. Τι άλλο να σου πω? Να σου πω ότι εδώ πέρα υπάρχει μία πόρτα που δεν χρησιμοποιούμε και αυτό, κοίτα τώρα θα σου πω δύσκολη λέξη, είναι συρματόπλεγμα. Είναι ας πούμε ο φράχτης, συρματόπλεγμα. Σύρμα και πλέγμα. Είναι λέξη διπλή, ξέρω, δύσκολη. Συρματόπλεγμα. Θα προσπαθείς να λες ξανά και ξανά μερικές λέξεις. Όπως ξέρεις, στην Ελλάδα έχει πολλά πεύκα. Πεύκα. Και είναι πανέμορφα. Γιατί τα πεύκα δεν χάνουνε ποτέ τα φύλλα τους. Ακόμα και το χειμώνα είναι πράσινα. Αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα υποφέρουμε από πυρκαγιές. Δυστυχώς, γιατί τα πεύκα πιάνουν πάρα πολύ εύκολα φωτιά. Πάρα πολύ εύκολα. Είναι σαν μπαρουτοαποθήκη. Σαν αποθήκη με μπαρούτι. Πετύχαμε όλες τις απογειώσεις σήμερα. Δεν είμαστε και πολύ τυχεροί. Δεν είμαι τυχερή με ήτα. Δεν είμαι τυχερός. Εσύ είσαι τυχερός, είσαι τυχερή. Προσοχή στα ελληνικά, έχουμε και αρσενικό και θηλυκό, όπως στα γαλλικά ας πούμε. Στα ελληνικά όμως, και σε πολλές άλλες γλώσσες, ίσως και στη δική σου. Αν μιλάς όμως αγγλικά, αν είσαι αγγλόφωνος, δεν έχεις αυτή τη διαφορά στα επίθετα. Τα λες όλα ίδια. Αυτό είναι πρακτικό, αλλά δεν δίνει στο κάθε φύλο την ταυτότητά του. Εδώ υπάρχει ένας δρόμος που πηγαίνει κάτω και βγαίνει προς κεντρική λεωφόρο για να πάει κανείς στην Αθήνα. Να σου πω ότι εδώ πέρα υπάρχουν διάφορα δέντρα και λίγο άγρια βλάστηση. Αυτά είναι γιούκο. Δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσουν. Αυτό εδώ πέρα είναι γκί. Δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσουν και πολύ τα γιούκο. Είναι λίγο άγρια, μεγαλώνουν περίεργα παντού. Και εκείνα είναι σχήνα. Σου λέω λίγο δύσκολες λέξεις σήμερα. Αλλά δεν πειράζει, ακούς. Ακούς και μαθαίνεις. Τι τρέχει η τυγρούλα, γιατί νιαουρίζεις? Η τυγρούλα νιαουρίζει, έχει κάνει μπεμπάκια, έχει κάνει παιδάκια, γατάκια μικρά και είναι αδύνατη παρόλο που την ταΐζω πολύ. Α, να και ο Βελέτζας. Και ο Βελέτζας είναι φανταστικός γάτος. Μας αρέσει ο Βελέτζας, γιατί ο Βελέτζας είναι πανέμορφος. Είναι πανέμορφος και έχει τρίχωμα καταπληκτικό και τον λέμε Βελέτζα επειδή θυμίζει τη Βελέτζα. Κοιτάξτε τι είναι η Βελέτζα. Ναι, θυμίζει ουσιαστικά αυτό το χαλί που χρησιμοποιούσαν κυρίως στα χωριά. Ο Βελέτζας. Οπ, δεν είναι ώρα για φυλάκια. Πάμε και το ποδήλατο στη μέση. Πάμε τώρα πάνω. Εδώ θα ανέβω τη σκάλα.
που οδηγεί πάνω στο σπίτι. Βλέπεις τα σκαλοπάτια, τα ανεβαίνω ένα-ένα. Ανεβαίνω ένα-ένα. Ωχ, δεν πήγα τα σκουπίδια. Τα σκουπίδια. Αυτά πρέπει να τα πετάξω. Είναι σκουπίδια. Εδώ υπάρχει μία βεράντα. Και σε αυτή τη βεράντα υπάρχει τραπέζι. Ένα τραπέζι, 2 τραπέζια και καρέκλες. Είναι πάρα πολύ ωραία να τρώει κανείς έξω όταν είναι όμορφος ο καιρός και ζεστός. Πάμε όμως μέσα. Άφησα τα κλειδιά στην πόρτα. Ας μπούμε μέσα. Πρώτη μπαίνει η τυγρούλα. Μάλλον αυτό το βίντεο θα το σταματήσω εδώ, γιατί μου ζητάνε τα γατάκια μου να τα ταΐσω, να ταΐσω τα γατάκια μου. Άρα θα σας αφήσω εδώ, έχετε ήδη αρκετό λεξιλόγιο για να μελετήσετε, αν θέλετε ξαναβλέπετε αυτό το βίντεο και θα σας δω σε ένα επόμενο, όπου θα δούμε καινούριες λέξεις και θα σας μιλάω πάντα με φυσικό τρόπο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου αν σας βοηθάει να μάθετε πιο εύκολα τα ελληνικά. Τα λέμε σύντομα.